Και συνεχίζουμε εδώ με ένα άλλο πολύ ενδιαφέρον θέμα. Εδώ έχω κοντά μου τον κύριο Ανδρέα Μουζουρίδη, πρόεδρο της Κυπριακής Ομοσπονδίας Καλαθόσφαιρας. Αφού παίζω με κανόνες, οδηγώ με κανόνες, είναι η εκδήλωσή μας και είναι μια πάρα πολύ ωραία εκδήλωση. Κύριε Μουζουρίδη, καλημέρα σας. Καλημέρα, Γαβριέλα. Καλημέρα και στους τηλεθεατές σας και καλή εβδομάδα. Καλή εβδομάδα και σε εσάς. All Star Game. Να. Και εμείς εκεί θα δούμε τους καλύτερους επί το έργο. Ναι, είναι μια διοργάνωση η οποία πλέον μετρά 9 χρόνια ζωής. Κάθε χρόνο όσοι έρχονται και παρακολουθούν αυτόν τον θεσμό πλέον της Καλαθόσφαιρας, τη γιορτή της Καλαθόσφαιρας, διαπιστώνουν ότι βελτιώνεται και αναβαθμίζεται και αυτό έχει προκύψει από την μαζική συμμετοχή του κόσμου, ο οποίος λόγω και το γεγονότος ότι γίνεται μέσα στις εορταστικές ημέρες των Χριστουγέννων. Είναι και πιο χαλαρός ο κόσμος. Είναι χαλαρή, είναι μια έτσι γιορτή η οποία έχει όχι μόνο τους καλύτερους και τις καλύτερες από πέρσι καλαθοσφαιριστές και καλαθοσφαιρίστριες, απλά είναι έτσι εμπλουτισμένο και με διάφορα άλλα events τα οποία δίνουν μια άλλη νότα στην ροή του αθλητισμού. Να πούμε ότι το All Star Game είναι το Σάββατο 14 Δεκεμβρίου στο στάδιο Τάσος Παπαδόπουλος Ελευθερία και έτσι η φετινή εκδήλωση έρχεται να συναντήσει και τα 50 χρόνια του ΟΠΑΠ και νομίζω ότι αυτή η όλη εκδήλωση γίνεται ακόμη πιο μεγάλη και να περιμένουμε και φέτος, εγώ προσωπικά πάντως αυτό περιμένω, αυτό όλο το διαδραστικό που γίνεται, ναι. Είναι εκεί πάλι οι καλαθοσφαιριστές, αλλά και όλες αυτές τις καλαθιές που βλέπουμε με περίεργους τρόπους, νομίζω είναι αυτό που περιμένουν οι μικροί σας φίλοι. Ναι, φέτος συμπληρώνονται και 50 χρόνια δράσης της ΟΠΑΠ Κύπρου, την οποία οφείλουμε ως Κυπριακή Ομοσπονδία Καλαθοσφαίρισης, αλλά γενικότερα θεωρώ και ως Κυπριακός Αθλητισμός και ως κοινωνία γενικότερα, πρέπει να την ευχαριστήσουμε γιατί 50 χρόνια ζωής είναι δίπλα στην Κυπριακή κοινωνία με τις διάφορες δράσεις που η ίδια η ΟΠΑΠ Κύπρου προσφέρει πίσω στην Κυπριακή κοινωνία. Ως εκ τούτου, η δική μας η συνεργασία με την ΟΠΑΠ τα τελευταία χρόνια είναι τόσο δυνατή που πλέον είναι ο πιο στενός μας συνεργάτης. Αυτό που έχετε αναφέρει, ναι, θα έχουμε και πάλι φέτος κοντά μας τους διάσημους ακροβάτες με τα καρφώματα τους, τους Dunker D, οι οποίοι πραγματικά κάθε χρόνο εμπλουτίζουν το πρόγραμμα τους με διαφορετικές έτσι καταστάσεις και πειραματισμούς. Αυτά που μόνο οι ίδιοι μπορεί να κάνουν. Και δεν γνωρίζουμε και εμείς ήδη τι μπορούν να σκεφτούν και την τελευταία στιγμή και με τη συμμετοχή του κόσμου. Νομίζω θα είναι έναν υπερθέμα που καλόμαστε όλοι να είμαστε εκεί. Και βεβαίως, Γαβριέλα, δεν είναι μόνο αυτό το κομμάτι. Φυσικά και όχι. Το τι κάνει μοναδικό το ΟΠΑΠ All Star Day και All Star Day. Είναι και τα μηνύματα τα οποία θέλουμε να μεταφέρουμε ως Κυπριακή Ομοσπονδία Καλαθοσφαίρισης και ως ΟΠΑΠ Κύπρου και βεβαίως ένα σλόγαν το οποίο εμπνεύστηκε από την αρχή όταν ξεκίνησε αυτή η διοργάνωση, το παίζω με κανόνες, οδηγώ με κανόνες, το οποίο για 9 χρόνια είναι κάθε χρόνο λέμε ότι είναι πολύ πιο σημαντικό, ναι. Αλλά δυστυχώς επαναλαμβάνεται και με αυξητικές τάσεις. Δυστυχώς, αλλά είναι μια πολύ καλή ευκαιρία, αφού κοντά σας έρχονται μικρά παιδιά, αλλά και μεγάλοι. Γιατί στο τέλος της μέρας, όσα και να μάθουμε στα μικρά παιδιά, αν εμείς οι μεγάλοι δεν τα εφαρμόσουμε, βρισκόμαστε στον ίδιο παρανομαστή. Τροχαία, θανάτη και οικογένειες μαυροφορεμένες. Θα συμφωνήσω απόλυτα και θα πω ότι το πώς συνδέεται με το άθλημα μας είναι ότι το άθλημα της καλαθόσφαιρας έχει πάρα πολλούς κανόνες. Και πάρα πολλούς κανονισμούς. Άρα, όπως και ο κώδικας οδικής κυκλοφορίας έχει αρκετούς κανόνες τους οποίους πρέπει να εφαρμόζουμε και οι καλαθοσφαιριστές και οι καλαθοσφαιρίστριες από την ηλικία των 6 που έρχονται στις ακαδημίες των ομάδων μας προσαρμόζονται και μαθαίνουν αυτούς τους κανόνες και παίζουν με κανόνες. Όταν γίνουν 17 και 18 και βγάλουν άδεια οδήγησης πρέπει να οδηγούν και με κανόνες.
Το θέμα είναι ότι στην καλαθόσφαιρα θα έχεις το φάουλ και θα προχωρήσει το παιχνίδι, αλλά στη ζωή όταν κάνεις αυτό το φάουλ, δυστυχώς μπορεί να κόψεις το νημάι της δικής σου ζωής ή κάποιου άλλου. Έχετε αναφέρει για την ηλικία που ξεκινάνε τα παιδιά να ασχολούνται με την καλαθόσφαιρα και νομίζω ότι είναι μια ευκαιρία να ενημερωθούν και οι γονείς, γιατί είναι ένα πάρα πολύ ωραίο άθλημα, αφού έχει κανόνες, μαθαίνουν τα παιδιά πειθαρχία, έτσι ώστε να μπορούν να προχωρήσουν μετέπειτα στη ζωή τους. Με την ευκαιρία που μου δίνετε, θα δανειστώ μια έτσι ατάκα την οποία ο Χρυσαθός ο Τσουρούλης είχε μπει στη δημοσιογραφική διάσκεψη την οποία είχαμε παραθέσει την περασμένη εβδομάδα. Αφού το συγκρότημα Δίας είναι και ο χορηγός επικοινωνίας. Και σας ευχαριστούμε πολύ γι' αυτό. Ο Χρυσαθός είπε ότι κάποιους κανόνες τους οποίους μέχρι σήμερα τηρεί ευλαβικά, τους έχει μάθει από τον καιρό που ήταν στις ακαδημίες της καλαθόσφαιρας. Οπότε, ναι, πέραν από την άθληση, πέραν από το να κάνουμε έναν ωραίο κορμί και να παίζουμε καλαθόσφαιρα ή να μπορούμε να αντιλαμβανόμαστε το παιχνίδι, μαθαίνουμε κάποιους κανόνες από νεαρή ηλικία, μας βάζει σε κάποια πρότυπα, σε κάποια καλούπια, τα οποία μας μαθαίνουν να θέλουμε μέχρι το τέλος της ζωής μας. Που είναι πολύ σημαντικό, ιδιαίτερα στις εποχές που ζούμε σήμερα, όπου βλέπουμε ότι η νεολαία μας καταπιάνεται με οτιδήποτε άλλο πέραν του αθλητισμού. Είτε λέγεται ποτόν, είτε λέγεται ναρκωτικά, είτε λέγεται ακόμα κινητά, τάπλετ και κομπιούτερ και οτιδήποτε άλλο. Εμείς θέλουμε να φέρουμε τα παιδιά στο άθλημα της καλαθόσφαιρας, να αγαπήσουν τον μπάσκετ. Βεβαίως γνωρίζουμε ότι αναλογικά και πληθυσμιακά δεν πρόκειται όλα τα παιδάκια είτε να αγωνιστούν σε ομάδες πρώτης κατηγορίας είτε να κάνουν μια καριέρα στο εξωτερικό. Εν τούτης, θέλουμε στο τέλος της ημέρας να κρατούν μια μπάλα του μπάσκετ και να παίζουν με τους φίλους τους, με τις οικογένειες τους. Τι πιο ωραία ενασχόληση. Άλλωστε, είμαστε ένα νησί που έχουμε τόσο ήλιο όλο τον χρόνο και εν τούτης τα παιδιά αρκούνται να ασχολούνται μέσα στο σπίτι με διάφορα ηλεκτρονικά και αυτή θα ήταν η καλύτερη περίπτωση, αν σκεφτούμε πώς άλλο. Απλά, Γαβριέλα, μου επιτρέπεις να αναφέρω ότι βλέπουμε τα τελευταία χρόνια μια αναυξητική τάση όσον αφορά τη συμμετοχή νεαρών αθλητών και αθλητριών στις τάξεις της Ομοσπονδίας Καλαθοσφαίρησης, που αυτό είναι ένα στοίχημα το οποίο θέτουμε ως διοικητικό συμβούλιο κάθε χρονιά, πράγμα το οποίο δείχνει την αγάπη της, του Κύπριου τέλος πάντων για το άθλημα της καλαθόσφαιρας. Τα στοιχεία είναι εκεί, τα νούμερα είναι εκεί, γίνεται εκπληκτική δουλειά σε όλες τις ακαδημίες. Να σας ρωτήσω, ότι μπήκε ένας Ελλαδίτης, ο Αντετοκούμπο, ναι, στο NBA, ήταν ίσως μια κινητήριος δύναμη και μια έτσι ένα ξύπνημα στα παιδιά το να ασχοληθούν με την καλαθόσφαιρα. Όπως εμείς ξεκινήσαμε να ασχολούμαστε με την καλαθόσφαιρα ή να, τέλος πάντων, να γνωρίζουμε καλύτερα το άθλημα μας από την επιτυχία της Εθνικής Ελλάδος και τον Νίκο τον Κάλλιν και τον Παναγιώτη τον Γιαννάκη και τους άλλους που έδωσαν εκείνον το αλυσμό ή το χρυσό. Είναι φυσιολογικό η νέα γενιά να έχει ως πρότυπο και τον Γιάννη τον Αντετοκούνμπο και τον Νίκ τον Καλάθιν και άλλους καλαθοσφαιριστές οι οποίοι προέρχονται από την Ελλάδα. Το έχουμε παρατηρήσει με την εφαρμογή από την περσινή χρονιά μιας νέας διοργάνωσης που είναι αποκλειστικά για παιδάκια της πρώτης γυμνασίου, το NBA Junior, το οποίο λέγεται, που έχει να κάνει ακριβώς με το να μάθουν τα παιδιά και να γνωρίσουν το άθλημα της καλαθόσφαιρας και μετατρέπονται σε αστέρες του NBA. Είναι κάτι το οποίο γίνεται καθ' όλη τη διάρκεια της σχολικής περίοδου. Βεβαίως με τη συμβολή και τη συνδρομή του Υπουργείου Παιδείας, Νεολαίας και Αθλητισμού, του Κυπριακού Οργανισμού Αθλητισμού και των χορηγών της Ομοσπονδίας. Το πρωτοσέλιδο με τη νέα χρονιά θα γνωρίσει πάρα πολλά αθλήματα μέσα από συνδέσεις ή και ρεπορτάζ. Γι' αυτό θα γνωρίσουμε και την καλαθόσφαιρα και έχω στο μυαλό μου τη Γιώτα Δαμιανού ότι θα κάνει εξαιρετική δουλειά με το να μας συστήσει την καλαθόσφαιρα μαζί με εσάς. Τα ξέρει από πρώτο χέρι. Ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν σήμερα κοντά μας. Σάββατο 14 Δεκεμβρίου στο στάδιο Τάσος Παπαδόπουλος Ελευθερία του All Star Game. Παίζουμε κανόνες, οδηγώ με κανόνες. Και εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν σήμερα εδώ. Ευχαριστώ πολύ και θα ήταν παράληψή μου να μην ευχαριστήσουμε για ακόμα μια φορά την ΟΠΑΠ Κύπρου για ό,τι προσφέρει στην Κυπριακή κοινωνία, αλλά παράλληλα και το δικό σας το συγκρότημα, το οποίο από την πρώτη στιγμή είναι δίπλα μας και προωθά και προβάλλει αυτή την όμορφη διοργάνωση με τα τόσα πολλά μηνύματα που έχει να δώσει. Ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν σήμερα μαζί μας. Εμείς...